η αγαπημένη μας στήλη, να το υπενθυμίσουμε αυτό, γιατί δίνουμε λόγο σε όλους τους τηλεθεατές, σε όλους τους πολίτες. Που είναι οι καλύτεροι reporters, γιατί βγαίνουν έξω και αποτυπώνουν με την φωτογραφική τους κάμερα ό,τι ακριβώς συμβαίνει. Βλέπουν τα κακοσκήμενα, τα φωτογραφίζουν και μας τα στέλνουν για να τα δείξουμε και να τα δουν και οι θύνοντες σε πολλές περιπτώσεις. Μήπως κάποια από αυτά τα προβλήματα τα λύσουν. Πάμε να δούμε. Τρόπο. Να ξεκινήσουμε. Φωτογραφίες από που μας έρχονται. Λοιπόν, η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι ιδιαίτερη. Δεν βλέπουμε δρόμους με κίνηση. Σήμερα αυτή η φωτογραφία δημοσιεύεται και στο site neakrete.gr. Σωστά. Και βρισκόμαστε στο δραπέτιο όπου σε μία ελιά βλέπουμε ότι έχει φυτρώσει ένα κλαδάκι στο δραπέτι. Είναι πραγματικά πρωτοφανές. Δεν ξέρω πώς έχει γίνει αυτό. Δεν κατάλαβες. Είναι κομμένο κούτσουρο το συγκεκριμένο. Mm. Κομμένο. Παρόλα αυτά έχει φυτρώσει πάνω εδώ στο κουτσουράκι, στο ξύλο, ένα κλαδάκι εδώ, ένα τσαμπί με ελιές. Με 7 καρπούς, αν δεν με 7 καρπούς, κοιτάξτε εδώ να δείτε. Mm. Ο άνθρωπος που έστειλε τη φωτογραφία θεώρησε ότι δεν το έχει ξαναδεί. Δάκο δεν έχουν σίγουρα. Mm. Ενημερώνω για όσους έχουν τις δικές τους απορίες. Φαίνεται γεμάτη η ελιά, ο καρπός. Δεν έχουν δάκο. Δεν ξέρω, μήπως πρέπει τελικά να τις κόβουμε για να βγάζουν. Ναι. Εδώ αναρωτιόμαστε τώρα τι μπορεί να συμβαίνει. Γιατί έχουμε στην επικαιρότητα την κλιματική αλλαγή που κάνει την αισθητή την παρουσία της. Ωστόσο, δεν ξέρουμε αν είναι και καμία παραξενία της φύσης, έτσι. Κανείς δεν ξέρει. Ωστόσο, η φωτογραφία μας λέει πολλά, μας δείχνει πολλά. Είναι εικόνες οποίες δεν βλέπουμε τακτικά. Σίγουρα κάποια θα είναι γενεσιουργός αιτίας όλο αυτό. Μπορεί ενδεχομένως και η κλιματική αλλαγή. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Λοιπόν, στη συνέχεια, παραλιακή Ηρακλείου. Ωραία. Πολύπαθη λεωφόρος Λευτέρη. Εδώ πέρα βλέπουμε παρκαρίσματα, τα οποία είναι αρκετά παράνομα και κλείνουν ένα δρόμο. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ, ξανά σηκώνομαι εγώ, με συγχωρείτε πάρα πολύ και σκηνοθετικά, δεν ξέρω αν είναι σωστό, αλλά κοιτάξτε, έχει παρκάρει ένα όχημα εδώ, έχει παρκάρει άλλο ένα δεύτερο πίσω, το πρώτο βέβαια και πάνω στην διάβαση των πεζών. Ωστόσο, ο κύριος εδώ με το πορτοκαλί όχημα, το συναντάμε τακτικά πορτοκαλί οχήματα. Λοιπόν, με το πορτοκαλί όχημα, θέλει να εξέλθει του χώρου του πάρκινγκ που βρίσκεται στην παραλιακή, απέναντι εκεί στον Καράβολα, και ωστόσο έχει βρεθεί εγκλωβισμένος. Πάρκαραν παράνομα δύο μπροστά και ο συγκεκριμένος που ήταν νόμιμος δεν μπορούσε να εξέλθει. Αφού Λευτέρη δεν χρειαζόταν οι ίδιοι να περάσουν από τον συγκεκριμένο δρόμο, δεν τους ενδιαφέρε, φαίνεται, για όλους τους υπόλοιπους. Ας το παρκάρω εγώ και δεν πειράζει. Mm. Ας βρω εγώ. Κάπου να αφήσω το όχημά μου και τους υπόλοιπους συμπολίτες μου τους γράφω. Με συγχωρείς όλα για την έκφραση. Λοιπόν, πάμε και εδώ στη λεωφόρο Ανδρέα Παπανδρέου και Ιερολογητών. Βλέπουμε ένα παράνομο παρκάρισμα και πάλι. Ένα αυτοκίνητο το οποίο βρίσκεται στον κυκλικό κόμβο ακριβώς απέναντι. Και μπορούμε να καταλάβουμε ότι στο συγκεκριμένο σημείο δεν επιτρέπεται. Πάνω σε κυκλικό κόμβο. Δεν επιτρέπεται η στάθμευση. Ωστόσο, είναι γεγονός ότι πλέον παρκάρουμε εκεί που μας βολεύει, είτε επιτρέπεται είτε όχι. Έχουμε άλλη φωτογραφία. Έχουμε άλλη μια φωτογραφία. Ωραία. Από την Νικολάου Πλαστήρα. Στο ίδιο σημείο σε πληροφορώ, Γιώτα, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα έλειπες. Δείξαμε φωτογραφίες ακριβώς στο ίδιο σημείο, με τον ίδιο τρόπο παρκαρισμένο, σταθμευμένο, ένα πρώτο όχημα. Και τώρα βλέπουμε ένα επαγγελματικό όχημα να έχει μπει, μην υπολογίζοντας βεβαίως τίποτα. Πάντως, εγώ τα τελευταία χρόνια, Λευτέρη, αυτή την εικόνα την βλέπω συχνά στην Πλαστήρα, στη λεωφόρο Πλαστήρα. Καθώς πέραν του ότι είναι πάνω στο πεζοδρόμιο το συγκεκριμένο όχημα, βλέπουμε και το πεζοδρόμιο για τους τυφλούς, που όποιος δεν βλέπει θα κουτουλήσει πάνω σε ένα αυτοκίνητο. Δεν υπάρχει καθόλου μέτρο. Τι να πω. Σήμερα θα σου πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Βρίσκομαι επί της λεωφόρου Κνωσού και κάποια στιγμή ακούω κάποιον κύριο ηλικιωμένο να μου φωνάζει νεαρέ. Γυρίζω πίσω μου και κοιτάζω έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν σε αναπηρικό αμαξίδιο, από αυτό ξέρεις το αυτόματο με το μηχανισμό, και μου φώναζε, μου λέει, μπορείς να μετακινήσεις το μηχανάκι γιατί δεν μπορώ να περάσω. Φαντάσου τώρα. Δηλαδή, και ήταν η διάβαση για αναπήρους, ας πούμε. Έλλειψη ανθρωπιάς. Δεν υπολογίζουμε τον συνάνθρωπό μας.